Οι κάτοικοι στην Τροχόπολη κάποτε ζούσαν χαρούμενοι και ασφαλείς. Άνθρωποι και αυτοκίνητα κυκλοφορούσαν στους δρόμους και όλα κυλούσαν ήρεμα. Τον τελευταίο καιρό όμως στην πόλη έχει έρθει το χάος. Κάτι περίεργο συνέβαινε. Οι οδηγοί στους δρόμους ήταν θυμωμένοι. Κανείς δεν ακολουθούσε τα σήματα. Περνούσαν τα κόκκινα φανάρια και συνεχώς γινόταν ατυχήματα. Οι κάτοικοι μάλωναν και έριχναν ο ένας την ευθύνη στον άλλον. Οι πεζοί πια δεν περπατούσαν στους δρόμους και τα παιδιά φοβόταν να πάνε ακόμα και στο σχολείο τους. Η ασφάλεια στους δρόμους είχε χαθεί πια. Κάνε στην άκρη να περάσω, είμαι γρήγορος και τους κανόνες θα ξεχάσω. Φανάρι κόκκινο, εδώ σου λέει σταματώ. Καθόλου δεν σε ακούω, εγώ τις εντελώς παράτησα. Το σχήμα μου είναι τρίγωνο και με γραμμές γεμάτο. Άνθρωποι πάνε και έρχονται, γι' αυτό τον γκάζι σου άφησε το κάτω. Πρώτος εγώ θα σταθώ, στο σπίτι μου σου λέω, κι εσύ είσαι εσύ πεζός, το γκάζι μου το καίω. Η ζώνη σου δεν τη φοράς, λάθος μεγάλο κάνεις και όταν στο δρόμο θα χτυπάς γιατρό με τη μία θα ψάχνεις. Τι τη θέλω τη ζώνη, εγώ είμαι ο οδηγός προβάτος, σας σύμφωνα σε οδηγό με το λαγό να πούμε να. Ο κύριος Κοκ και ο κύριος Τροχονόμος δεν θέλανε να ζουνε πια έτσι και πήραν την κατάσταση στα χέρια τους. Κώδικα έχω γράψει και καλά τα εξηγώ. Σύμμαχο έχω φίλο μου πιστό, το τροχονόμο δίπλα μου, πολύτιμο βοηθό. Τροχονόμο δυνατό, και ένα οδηγό εμπρός, πρόστιμα μοιράζω και την πινακή βγάζω, την ασφάλεια κοιτάζω και ποτέ μου δεν αράζω. Ανακάλυψαν πως πίσω από όλα αυτά κρύβεται η κυρία Παράβαση, μια δυστυχισμένη κυρία που έπαιρνε χαρά μόνο από το χάος και το φόβο. Έπιθε τους οδηγούς πως οι κανόνες είναι ασήμαντοι και πως τα αυτοκίνητα και οι οδηγοί τους πρέπει να κυκλοφορούν ελεύθεροι στο δρόμο, χωρίς κανείς να τους σταματά και να τους καταπιέζει. Η κυρία Παράβαση είμαι εγώ και στον δρόμο μου αρέσει όταν οδηγώ να ενοχλώ ταχύτητα, αναστροφές, επικίνδυνες προσπεράσεις και όλου του κοκ της παραβάσεις μέσα στο μυαλό τους βάζω εγώ και εκτός ελέγχου τους οδηγώ. Τροχονόμους, πινακίδες, σήματα όταν αγνοούν, πώς χαίρομαι δεν ξέρουν σε ατυχήματα όταν βλεφτούν. Ο κύριος Κοκ και ο κύριος Τροχονόμος δεν θα άφηναν όμως την κυρία Παράβαση να καταστρέψει την Τροχόπολη. Αν συνέχιζε έτσι, δεν θα κυκλοφορούσε κανείς στο δρόμο από φόβο και αν ποτέ κανείς έβγαινε στο δρόμο, θα κινδύνευε να πάθει ατύχημα. Μαζί θα γίνουμε του νόμου μαχητές, την Παράβαση να πιάσουμε να βγούμε νικητές. Φανάρια, σήματα και βάσεις, όλοι να τα τιμούνε με ασφάλεια να περάσεις. Βγήκαν στους δρόμους και πάλευαν να πείσουν τους οδηγούς πόσο σημαντικοί είναι οι κανόνες και τα σήματα. Η μάχη δεν ήταν εύκολη, χρειάστηκε να δώσουν πολλά πρόστιμα. Πού πας κυρία Παράβαση, ο κόκκινο εγώ τα επικίνδυνα παιχνίδια σου εγώ θα σταματώ. Στο παγνός γι' αυτό, πρόστιμο θα σου βάλω και αν γίνει ακόμα μία φορά της πινακή θα σου βγάλω. Η κυρία Παράβαση ήταν πολύ δυνατή και οι οδηγοί παρασυρώταν από την αίσθηση της ελευθερίας που τους πρόσφερε. Δεν τα παράτησαν όμως παρόλες τις δυσκολίες. Κάθε μέρα όλο και περισσότεροι οδηγοί καταλάβαιναν πόσο σημαντικοί είναι οι κανόνες στο δρόμο για την ασφάλειά τους. Όταν είδαν πως όταν ακούς τα σήματα, τα ατυχήματα μειώνονται, όταν είδαν πως όταν φοράς τη ζώνη σου, σώζεις τη ζωή σου, όταν είδαν πως όταν δεν μιλάς στο τηλέφωνο έχεις πολύ καλά αντανακλαστικά, όλα αυτά και με τη βοήθεια των πολύ τσουχτερών προστίμων έκαναν τους οδηγούς να ακούνε τον κύριο Κοκ. Σιγά σιγά επανήλθε η τάξη στους δρόμους. Τα ατυχήματα πια σταμάτησαν. Οι οδηγοί ήταν ήρεμοι και χαρούμενοι στους δρόμους και τα παιδιά πήγαιναν ξανά στο σχολείο με τα πόδια και χωρίς κανένα φόβο. Η πόλη σώθηκε, χάρη στους δύο αυτούς μαχητές των δρόμων. Όσο για την κυρία Παράβαση, δεν έβρισκε πια οδηγούς να παρανομήσουν και το χάος εξαφανίστηκε από την Τροχόπολη. Της φαινόταν πια πολύ βαρετή η Τροχόπολη και έτσι την εγκατέλειψε και πήγε σε άλλη πόλη.